θεωρούμε ότι είναι μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Πρώτον, γιατί στο περιβάλλον που ζούμε, όσο πιο πολύ μιλάμε για την ανάγκη της οικολογίας και της αειφορίας, τόσο πιο πολύ θα ενεργοποιήσουμε και να πιστοποιήσουμε το κοινωνικό σύνολο για αυτά τα πράγματα που είναι απαραίτητα να κάνουμε από εδώ και πέρα. Οικολογία και ελληνική μόδα, τα πιστεύω και τα δύο. Το Do It Eco είναι μια σειρά δραστηριοτήτων η οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και αρκετά ουσιαστική. Προάγει την οικολογία και ταυτόχρονα την κοινωνική δράση σε μια Ελλάδα η οποία είναι σε κρίση. Ευαισθητοποιεί τον κόσμο στο θέμα της οικολογίας και περιμένουμε με μεγάλη αγωνία το πρώτο fashion show. Do It Eco Athens, υποστηρίζουμε τρελά.